πώς να βγάλεις τους injectors από Mi B38 Mini Cooper BMW F56, πώς να βγάλεις τους injectors χωρίς κάποιο ειδικό εργαλείο. Λοιπόν, στις βάσεις που βιδώνουν αυτές εδώ οι βίδες, να τη δείτε πιο μακριά, που είναι πάνω στο common rail του, βάζουμε σε αυτές εδώ πέρα στις βάσεις, βάζουμε τέτοια πάνω κάτω, τέτοια μπουλονάκια για να αποκτήσει αυτή την απόσταση. Κοιτάμε να το ευθυγραμμίσουμε. Οκ. Έχουμε βάλει εδώ 1, 2, 3 και το τέταρτο. Λοιπόν, τώρα με το ένα χέρι είναι λίγο δύσκολο. Παίρνουμε την μπεκέρα, λοιπόν, και κοιτάμε, προσπαθούμε να τη βάλουμε σωστά στις τρύπες όπως πρέπει να έρθουν, για να αποκτήσει και αυτή την απόσταση. Λοιπόν, ωραία, βιδώνουμε τις βίδες αφού πατήσει σωστά και όπως πρέπει. Ωραία, βιδώνουμε. Αφού το βιδώσουμε, αντικαθιστούμε αυτές εδώ τις βιδούλες οι οποίες βιδώνουν πάνω στα μπεκ. Τις αντικαθιστούμε με, να σας δείξω, λίγο πιο μακριές. Βλέπετε τη διαφορά τους. Mm είναι αυτή. Λοιπόν, και βιδώνουμε τα βιδώνουμε ώστε να γίνει σαν εξολκέας από μόνο του. Δεν θέλει και πολύ ζόρι ούτως ή άλλως, για να ανεβεί το μπεκ πάνω και να το ξεκολλήσει. Δεν θέλει πάρα πολύ. Βιδώνουμε. Οι βίδες αυτές είναι Mi 5 M5 επί 0,8 το πάσο και 40 mm τα μπουλονάκια που βάζουμε. Οπότε σηκώνεται το μπεκ σιγά σιγά μέχρι να ξεκολλήσει. Σηκώνεται πάνω και γλιτώνεις το εργαλείο. Αυτά. That's all. Θέλει απλά λίγο προσοχή όταν βγει στο βίδωμα, συγγνώμη. Η βίδα, βλέπετε εδώ πέρα, τη βιδώσεις πάρα πολύ και σπάσει το πλαστικό. Εμένα απλά έχει ακουμπήσει και έχει κάνει εδώ μια πατουρίτσα. Ελπίζω το βιντεάκι αυτό να σας βοηθήσει τουλάχιστον να γλιτώσετε το εργαλείο, τον εξολκαία.